Πάμε ξανά στην Νάντια Αλεξίου. Νάντια. Οι αλλοδαποί αυτή την ώρα κινούνται προς το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμωνα. Υπάρχουν δεκάδες προσαγωγές από τη συμβολή της Ιουλιανού με την 3η Σεπτεμβρίου. Όλοι τους αλλοδαποί, οι οποίοι είτε προκάλεσαν φθορές σε καταστήματα τη στιγμή που ήταν ανοιχτά με κόσμο και τους ιδιοκτήτες μέσα. Εδώ εμείς βλέπουμε πλάνα, Νάντια. Δεν ξέρω αν είναι από κοντά στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα. Βλέπουμε ένα αυτοκίνητο αναποδογυρισμένο στη μέση του δρόμου. Είναι 3η Σεπτεμβρίου. Είναι 3η Σεπτεμβρίου. Λάστιχα να καίγονται, μοτοσυκλέτες αναποδογυρισμένες. Είναι η 3η Σεπτεμβρίου, στη συμβολή της με την Ιουλιανού. Ο οδηγός του κόκκινου αυτοκινήτου που βλέπετε ανέβαινε για να βγει συμπατησίων από κάθετο της 3ης Σεπτεμβρίου. Δεν είχε ενημερωθεί για την κατάσταση που επικρατεί στο κέντρο της Αθήνας. Οι νεαροί, οι αλλοδαποί, οι οποίοι πραγματοποιούσαν την πορεία, έσπασαν με πέτρες τα τζάμια του αυτοκινήτου, επιτέθηκαν στον οδηγό, ο οποίος κατάφερε κυριολεκτικά την τελευταία στιγμή να βγει μέσα από το αυτοκίνητο και το αναποδογύρισαν. Μόλις κυριολεκτικά την τελευταία στιγμή κατάφερε ο άνθρωπος να βγει. Σε όλο το μήκος της 3ης Σεπτεμβρίου, αν περπατήσει κάποιος αυτή τη στιγμή. Τυφλούς καπνούς βλέπουμε από τις φωτιές στα λάστιχα, στη μέση του οδοστρώματος. Είναι το γωνιακό το κατάστημα με τα λάστιχα Ιουλιανού και 3η Σεπτεμβρίου, που στα επεισόδια του Δεκεμβρίου τα είχαν σπάσει αντιεξουσιαστές και είχαν βάλει φωτιά, το είχαν καταστρέψει ολοσχερός. Από ό,τι ακούω από τον ήχο, έχετε τα πλάνα των αστυνομικών, οι οποίοι κινήθηκαν ανάποδα από την 3η Σεπτεμβρίου στην συμβολή με την Ιουλιανού και προχώρησαν σε συλλήψεις αλλοδαπών, οι οποίοι είχαν σπάσει νωρίτερα καταστήματα. Ο κόσμος άρχισε να φωνάζει στις αστυνομικές δυνάμεις, λέγοντάς τους ότι συλλάβετε τους επιτέλους. Καθημερινά είμαστε μάρτυρες αυτών των επεισοδίων. Οι αστυνομικοί ενήργησαν ως όφυλαν. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, βέβαια, υπήρξαν και επεισόδια με συναδέλφους δημοσιογράφους, γιατί θεωρήθηκε ότι παρακολύαμε το έργο της αστυνομίας και υπήρξε ένταση στο σημείο, γιατί οι αστυνομικοί της ομάδας Δέλτα δεν ήθελαν να καταγράφουν τις συλλήψεις και τις προσαγωγές τις οποίες πραγματοποιούσαν. Είναι δεκάδες οι προσαγωγές από το σημείο. Οι κάτοικοι φωνάζουν και διαμαρτύρονται για τους αλλοδαπούς που έχουν κατακλείσει τις περιοχές τους και για τα επεισόδια τα οποία είναι καθημερινά και δημιουργούνται. Είναι τα πλάνα τα οποία ακούω να προβάλλεται αυτή τη στιγμή. Είναι αστυνομικοί οι οποίοι κινήθηκαν από το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμωνα. Σε όλο το μήκος της 3ης Σεπτεμβρίου μέχρι και το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμωνα η κίνηση έχει διακοπεί. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι έχουν βάλει φωτιά τα άτομα, οι αλλοδαποί, αυτοί που πραγματοποιούσαν την πορεία. Η κατάσταση είναι έκρηθμη. Δείχνει ότι έχουν απομακρυνθεί και ότι έχουν ηρεμήσει αυτή την ώρα. Ωστόσο, σε διάφορα σημεία στο κέντρο, στην περιοχή της Κυψέλης, των Σεπολίων, συγκεντρώνονται άτομα, προκαλούν επεισόδια, δημιουργούν ένταση με τις αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίες είναι καλυμμένες στις κατέτους της 3ης Σεπτεμβρίου. Κινήθηκαν πριν από λίγη ώρα στο αστυνομικό τμήμα. Εμείς βλέπουμε πλάνα και από τα επεισόδια και τις σφοδρές συγκρούσεις μεταξύ αλλοδαπών και αστυνομικών στο Σύνταγμα και στην πλατεία Συντάγματος. Είναι τα επεισόδια τα οποία δημιουργήθηκαν πριν από περίπου 3 ώρες, όταν οι αλλοδαποί πραγματοποίησαν ξαφνική πορεία με κατεύθυνση τη Βουλή και πρόθεσή τους να φτάσουν μέχρι το Υπουργείο Εσωτερικών, χωρίς να προλάβουν οι αστυνομικοί και χωρίς να έχουν ενημέρωση για να κλείσουν δρόμους και να διακοπεί η κυκλοφορία. Βγήκαν και τρέχοντας, κατέλαβαν την Σταδίου και έφτασαν μέχρι το ύψος της Βουλής. Οι εικόνες που βλέπετε είναι χαρακτηριστικές. Παπούτσια, πέτρες, ξύλα επιτέθηκαν κατά των αστυνομικών δυνάμεων. Βλέπουμε δεκάδες αστυνομικούς, τους άνδρες της ομάδας Δέλτα με τις μοτοσυκλέτες, δυνάμεις των ΜΑΤ. Είναι δεκάδες οι αστυνομικοί. Είναι πολύ μεγάλη φαίνεται αστυνομική ότι δύναμη. και από τα πλάνα, από τις καταστροφές που έχουν γίνει και στην 3η Σεπτεμβρίου, είδαμε το αναποδογυρισμένο αυτοκίνητο, τις μοτοσυκλέτες, τις φωτιές, τους σκάδους, ένδρομους τους κατοίκους να βρίσκονται στον δρόμο και να κοιτούν εμβρόντιτοι αυτά που συμβαίνουν. Μάλιστα, πριν από λίγο μας πλησίασε ένας νεαρός, ένας άντρας περίπου 30 ετών, είναι υπάλληλος σε εταιρεία security. Κλαίγοντας, μας φώναζε σε ποιον θα πρέπει να απευθυνθώ τώρα. Μου κατέστρεψαν το αυτοκίνητο, είναι το μοναδικό περιοριστιακό στοιχείο το οποίο είχα και ακόμα το χρωστάω στις τράπεζες.